Το θέμα του χρυσού ταλανίζει την τοπική κοινωνία της Βορείου Ελλάδος πάνω από μία 20ετία και προβλέπεται να συνεχίζει να μας ταλανίζει αφού δεν προβλέπεται να κλείσει. Η Διανομαρχιακή Επιτροπή Ροδόπης και Εύρου κατά της εξόριξης και μεταλλουργίας του χρυσού κρούει τον κόδωνα του κινδύνου για την μετέπειτα πορεία της υπόθεσης αυτής. Να καλωσορίσουμε στην εκπομπή μας το μέλος της Διανομαρχιακής Επιτροπής Ροδόπης Εύρου κατά της εξόριξης και μεταλλουργίας του χρυσού, κύριο Ανέστη Στρατιάδη. Κύριε Στρατιάδη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Με τη νέα συμφωνία, κύριε Στρατιάδη, για τα μεταλλεία της Ελληνικός Χρυσός στην Χαλκιδική να έχει υπογραφεί, τι σημαίνει το γεγονός αυτό για τις υπόλοιπες περιοχές της Βορείου Ελλάδος? Εμείς από την αρχή έχουμε πει ότι είναι αλληλένδετα τα ζητήματα τα δικά μας, της Θράκης, με αυτά τα οποία γίνονται στη Χαλκιδική. Και να πούμε ότι γι' αυτό και όλα αυτά τα χρόνια ο αγώνας μας ήταν κοινός. Και εμείς πηγαίναμε στη Χαλκιδική και όπως ξέρετε πολλές φορές οι Χαλκιδικιώτες ήρθαν εδώ στις δικές μας διαδηλώσεις για να μας βοηθήσουν. Δυστυχώς εκεί λόγω των εργαζομένων και του γενικότερου κλίματος και από τη μια μεριά και της αντίδρασης που είχαν εκεί οι κυβερνήσεις απέναντι σε αυτούς αλλά και της προϊστορίας που υπήρχαν στα μεταλλεία εκεί, μπόρεσαν και προχώρησαν τα πράγματα, βέβαια όχι όπως θέλαν οι εταιρείες, γιατί και το κίνημα έβαλε τη δική τους σφραγίδα. Σήμερα λοιπόν είχαν φτάσει σε ένα διέξοδο για να μπορέσουν να συνεχίσουν. Όπως θα σας πω και οι συνάδελφοι από τη Χαλκιδική, με αυτή την καινούργια συμφωνία τους λύνονται τα χέρια. Για μας λοιπόν είναι ένα μήνυμα αυτό να προσέχουμε κι εμείς, γιατί ήδη ο Διευθύνων Σύμβουλος είπε ότι θα αρχίσουν οι νέες μελέτες περιβαλλοντικών επιπτώσεων για το πέραμα και σιγά σιγά για τις σάπες. Μέσα στο 2021. Εμείς λοιπόν είμαστε σε επαγρύπνηση για να απαντήσουμε και σε αυτό. Μάλιστα. Μαζί και μαζικά και αγωνιστικά και με τους συλλόγους και με όλες τις οργανώσεις αλλά και με τους επιστήμονες που σήμερα η Διανομαρχιακή έχει στο πλευρό της και είναι πραγματικά ένα πολύτιμο εργαλείο το οποίο δεν μπόρεσαν ποτέ να αμφισβητήσει κανείς, ούτε οι ίδιες οι εταιρείες με τους δικούς τους τους επιστήμονες. Λοιπόν, εμείς λοιπόν είμαστε σε επαγρύπνηση, όλοι οι φορείς είναι σε επαγρύπνηση. Να πω ότι μόλις βγήκε η κυβέρνηση Μητσοτάκη, είπε ότι θα ξεκινήσει τη διαδικασία πάλι για τα χρυσορυχεία και κάναμε όπως ξέρετε πολύ μεγάλες συγκεντρώσεις, σε κλειστούς χώρους βέβαια τότε, και εμείς στο ΡΕΞ κάναμε εδώ, στο παλιό ΡΕΞ και οι Αλεξανδροπολίτες, όπου συμμετείχαν όλοι οι φορείς και διατρανώσαμε για ακόμη μια φορά την αντίθεσή μας. Να πω μόνο ένα σημείο το οποίο δεν μπορώ εγώ να μην το θυμάμαι. Ακόμα και σε αυτή την κινητοποίηση ήταν παρόν όπου και μίλησε ο αγαπημένος μας φίλος και τον οποίο το χάσαμε, ο Τόλης ο Παπαγεωργίου, ο οποίος είναι και ο μπροστάρης όλων αυτών των αγώνα. Δυστυχώς δεν θα είναι μαζί μας, άρα για ακόμη μια φορά λέω ότι πέφτει πολύ βάρος στις πλάτες του καθένα μας για να μπορέσουμε να αναπληρώσουμε και αυτό το κενό. Μάλιστα. Κύριε Στρατιάδη, θα ήθελα να πάμε τώρα στο 2014 και να σχολιάσουμε ένα γεγονός το οποίο διεξήχθη στον Εύρο. Η τότε Γενική Γραμματέας του Υπουργείου Πολιτισμού και πρόεδρος του Κεντρικού Αρχαιολογικού Συμβουλίου, η κυρία Μενδώνη, ενέκρινε την εγκατάσταση των χρυσορυχείων στον Κόμαρο του Εύρου σε απόσταση αναπνοής από την αρχαία μεσημβρία ζώνη, σε μια περιοχή η οποία θα κατέστρεφε τις 3 από τις 7 ακροπόλεις της αρχαίας ζώνης. Από εκεί και έπειτα, βέβαια, η υπόθεση των χρυσορυχείων πάγωσε λόγω και της στάσης της επόμενης κυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ. Να σταθούμε λίγο στο γεγονός αυτό. Να πούμε λοιπόν ότι τότε το 2014 πάλι είχαμε μια επίθεση, ας το πούμε, ξανά από τα χρυσορυχεία για να μπορέσουν να επιτύχουν το σκοπό τους. Εμείς καταφύγαμε, όπως ξέρετε, σε κάθε μέσον, με κάθε μέσον και στο Συμβούλιο Επικρατείας και παντού και στα Υπουργεία και παντού, και μέσα σε αυτά τα πλαίσια είχε σταλθεί αντιπροσωπεία από την περιοχή μας, στην οποία εκπροσωπούνταν βέβαια και η Διανομαρχιακή Επιτροπή Ροδόπης Εύρου κατά της Μεταλλουργίας Χρυσού, για να συμμετέχει στο ΚΑΣ, στο Κεντρικό Αρχαιολογικό Συμβούλιο, που γινόταν εκείνη την μέρα για το ζήτημα το αν θα εγκριθεί η παρέμβαση του χρυσορυχείου στην περιοχή ή αν θα πούμε ότι είναι αρχαιολογικός χώρος όπως προαναφέρατε, όπου υπάρχουν 3 από τις 7 αρχαίες ακροπόλεις της μεσημβρίας ζώνης στην περιοχή. Και δυστυχώς το Κεντρικό Αρχαιολογικό Συμβούλιο, όπως έπραξε σε πλήστες των περιπτώσεων
σε ζητήματα που αφορούν τα χρυσορυχεία, να πούμε ότι έχει διατελέσει, έχει δώσει άδειες εγκληματικές κατά τη δική μου άποψη και στο Δήμο Σταγύρου Ακάνθου. Αν θα δείτε η χαβούζα που υπάρχει εκεί με τα απόβλητα, είναι μέσα στα αρχαία. Στην ίδια γραμμή λοιπόν η κυρία Μενδώνη, η οποία προείδρευε και του ΚΑΣ, έδωσε, δεν άκουσε κανέναν, προς τιμή για την περιοχή μας ήταν ο κύριος Διαμαντής Τριαντάφυλλος, ο οποίος και καταψήφισε με άλλους δύο αρχαιολόγους, αλλά τελικά η κυρία Μενδώνη πέρασε το δικό της. Να πούμε ότι η κυρία Μενδώνη λες και εκτελεί εντεταλμένες υπηρεσίες και όχι το σκοπό για τον οποίο είναι εκεί, δηλαδή να προασπίσει τον πολιτισμό μας ουσιαστικά και τα αρχαία μας απέναντι σε οποιουσδήποτε ξένες εταιρείες. Δυστυχώς σήμερα έρχεται το όνομά της στην επικαιρότητα για άλλους βέβαια λόγους, αλλά πιστεύουμε ότι το ζήτημα της ηθικής και της δικής μας δικαίωσης απέναντί της στο συγκεκριμένο ζήτημα που αφορά λοιπόν τα αρχαία που υπάρχουν στην περιοχή μας και τα οποία έχουν βάλει στόχο οι χρυσοθύρες, νομίζουμε ότι είναι κάτι σαν θεία δίκη, θα έλεγα, απέναντι σε αυτόν τον άνθρωπο, σε αυτή την κυρία, η οποία θα έπρεπε να προασπίζει τον πολιτισμό μας για τα αρχαία μας απέναντι στις εταιρείες και όχι να τα σφετερίζει δίνοντάς τα σε αυτούς. Μάλιστα, κύριε Στρατιάδη, να επιστρέψουμε στο σήμερα, στο 2021. Είδαμε πόσο μεθοδευμένα και εν μέσω πανδημίας διεξήχθη η υπογραφή της σύμβασης αυτής. Μας αναφέρατε τις σκέψεις και τις πρώτερες δράσεις της Διανομαρχιακής Επιτροπής. Θα ήθελα να ρωτήσω, έχει έρθει η κρίσιμη στιγμή και ώρα της μαζικής αντίδρασης? Όχι ακόμα. Σε εμάς, νομίζω, στη Χαλκιδική βεβαίως. Και περιμένουμε να δούμε και τη συμφωνία, την οποία να σας πω ότι δεν έχει δώσει τη δημοσιότητα η κυβέρνηση. Την έχουν εξαγγείλει, αλλά δεν μας την έχουν δώσει. Yeah. Λοιπόν, στην περιοχή μας όμως, ξέρουμε ότι θα κατατεθούν οι μελέτες περιβαλλοντικών επιπτώσεων για τις δράσεις που θέλουν να κάνουν οι εταιρείες μέσα στο 2021. Υπάρχει μία διαδικασία για αυτό το ζήτημα και έχουμε να πούμε ότι οι νέοι νόμοι οι οποίοι ψηφίστηκαν από την τωρινή κυβέρνηση ανοίγουν τον δρόμο για να προχωρήσουν αυτές οι διαδικασίες πάρα πολύ γρήγορα. Μάλιστα. Σε σχέση με αυτό που υπήρχε στο παρελθόν. Είναι ασφιχτικές ημερομηνίες, δεν μας αφήνουν ούτε να αντιδράσουμε, ούτε οι φορείς, αλλά εμείς γι' αυτό ακριβώς είμαστε σε επαγρύπνηση και μην νομίζουν ότι ο κορονοϊός και τα μέτρα τα οποία, τα υγειονομικά τα οποία υπάρχουν, θα απαγορεύσουν το να δείξουμε τη δική μας αντίδραση απέναντι στα δικά τους σχέδια. Εμείς τους λέμε ότι θα αντιδράσουμε όπως αντιδράσαμε μέχρι τώρα και ίσως και πιο δυναμικά. Μάλιστα. Κύριε Στρατιάδη, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά.